Όλα έτοιμα κυρίες και κύριοι για αυτή τη μεγάλη αναμέτρηση. Το τελικό Champions League. Βλέπουμε εδώ τις δύο ομάδες έχουν στηθεί. Τα δύο το έμεινο στο Champions League. Δημήτρης Ασταλίδης, Γιάννης Γιάννογλου, η βασική διάδα της ομάδας Ασταλίδο Γιάννη. Τσιπουράκης Αλέξανδρος, Παναγιώτης Ψάρας, Σαριανίδης. Και εδώ γυρνάει και χειροκροτάνε τον 30.000 κόσμο που έχει παρευρεθεί σήμερα στο γήπεδο. Την καθορισμένη χειραψία. Και όλα έτοιμα για αυτό το μεγάλο μάτς. Βλέπουμε εδώ οι δύο ομάδες κάνουν και τα σχέδιά τους πώς θα παραταχθούν. Πάμε! Πάμε, let's go! Συγχαρητήρια παιδιά, συγχαρητήρια. Ελπίζω να παρακολουθήσουμε ένα πανέμορφο μάτς. Πάω και τον κάμεραμάν ρε πούστη. Εδώ με το ρεφερί καθαρημένο. Και μια φωτογραφία παρακαλώ. Ναι, παιδιά, άμπρο, πέρα. Κλικ, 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 κλικ. Και όλα έτοιμα να ξεκινήσει αυτός ο αγώνας.